Διεφθαρμένος μες στον κόσμο των ανήμπορων θαυμάτων, δεν μπορώ να κρατηθώ γιατί κι αυτό μου βγαίνει σκάρτο. Και από εκεί που δεν ήξερα τι να πω, τώρα είναι ροδάνη η γλώσσα μου και τρέχει σαν νερό. Δεν μπορώ να κρατηθώ, μάλλον πώς θα εκφραστώ. Κι αν δεν θες μπρο να μ' ακούσεις όλα εγώ σε ευχαριστώ. Στις 3 το χάραμα μέσα σε ένα δωμάτιο να γράφω για τον έρωτα και ένα ρημάδι αύριο. Όταν δεν μπορώ να γράψω, δεν μπορώ και να σκεφτώ. Κολλάει το μυαλό μου και υπερέχει το εγώ. Τα συναισθήματά μου πλαγιάζουν με τις σκέψεις. Κουρνιάζω σ' αγάπη, αν θες έλα να με χαϊδεύσεις. Γράφω τα κουπλέ μου λες και να ασκήσεις του σωτήρι. Όταν τελειώσει το μελάνι θα πάω για χαρακτήρι. Σταμάτα πια να χάνεσαι στον άνθρωπο που δίνει. Άλλαξε η ζωή σου πριν να σε αλλάξει εκείνη. Αυτό το κομμάτι είναι αφιερωμένο στον αδερφό μου τον Μίτσο, ο οποίος έχει ευτυχιστεί στον υπολογιστή. Μακάρι να κάπνιζε, τουλάχιστον θα είχε προσωπική ζωή. Όπως και να έχει. Όπως και να έχει, συνεχίζω τα στιχάκια μου ακάθεκτος. Δεν με αγγίζει γνώμες κρίσεις, παραμένω άφικτος. Μέσα στο πέρασμα των χρόνων αφήνω άφωνους αυτούς που μέχρι τώρα με δείχναν με το δάχτυλο. Τρελό θηριοτροφείο, ναι, η νέα η γενιά. Ειδικά όταν ο κόσμος δεν ξέρει καν που πατά. Όταν όλοι στον περίγυρο κινητά τον εαυτό τους και αυτός που ζει στη μέση τρώει από το φαγητό τους.